Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Πολύ ζέστη έχει για όλους. Λοιπόν, στο σημερινό βίντεο, παιδιά, θα δούμε το ερώτημα είναι: έλκεται από την ενέργειά σας σαν μαγνήτης, ποιος σας σκέφτεται συνεχώς? Αυτή είναι η ερώτηση. Άρα εξερευνούμε ένα ενεργειακό μυστικό εδώ λίγο. Ποιο πρόσωπο έλκεται από εσένα τόσο βαθιά που δεν μπορεί να σε βγάλει από το μυαλό του? Η παρουσία σου, η άβρα σου, η ψυχή σου αγγίζει κάποιον χωρίς να το γνωρίζεις ίσως. Θέλω να βάλετε τη διαίσθησή σας και να διαλέξετε μια από τις 3 ομάδες. Εντάξει? Και να αφήσουμε το ταρό να αποκαλύψει ποιος σε σκέφτεται, ποιος μαγνητίζεται από εσένα και γιατί. Τώρα πάμε οπότε σε λίγο στην πρώτη ομάδα. Επίσης πριν πάω στις ομάδες, μην ξεχάσω να πω και πάλι ένα μεγάλο ευχαριστώ για κάθε μορφή επικοινωνίας, για comments, likes, οτιδήποτε που μου στέλνετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα subscriptions, για την υποστήριξή σας. Μην νομίζετε ότι δεν το νιώθω και δεν το βλέπω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, είμαι πολύ χαρούμενη. Οπότε πάμε, είπαμε διαλέξτε μία από τις 3 ομάδες. Εδώ έχουμε γαλάζια Aura Quartz, έτσι λέγεται, άβρα, Sunstone νομίζω έχω εδώ, αν θυμάμαι καλά, και Purple Aura. Τα λέμε σε λίγο στις ομάδες. Λοιπόν, φίλοι που διαλέξατε την ομάδα 1 με το γαλάζιο κρίσταλο, πάμε να δούμε τι μηνύματα έχουμε για σας. Είπαμε ποιος είναι αυτός ή αυτή που έλκεται, η έλξη που νιώθει για σας και την ενέργειά σας είναι σαν μαγνήτης. Λοιπόν, μόνο πρόβλημα με αυτές τις κάρτες είναι λίγο σκοτεινές, ούτε εγώ μερικές φορές δεν μπορώ να τις δω. Μάλιστα, μέσος cups, ξεκινήσαμε με κούπες. Είναι λίγο dark αυτή, αλλά είναι ωραία. 6 of Wands, 6 των ράβδων. Καλά ξεκινήσαμε. Μυστήριο είναι αυτό το άνοιγμα, παιδιά. Ο τρελός, wow. Μέχρι τώρα καλά πάμε. Βέβαια δεν είναι ανάποδα, αλλά δεν πειράζει. Ανάποδα τι έχουμε? Page of Swords, μάλιστα. Είναι και πάλι εδώ βλέπουμε και με τον ακόλουθο κατασκοπία διαδικτυακή. The Phoenix, κάτι είδε αυτός, θα σας τα πω μόλις τα δω όλα φυσικά, γιατί με βοηθάει το ένα με το άλλο για να καταλάβω όλη την ιστορία. Αλλά και μόνο που τις βλέπω τις κάρτες, βλέπω εδώ υπάρχει και 8 πεντάκτηνα. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, φίλοι μου, τι βλέπουμε εδώ στο άνοιγμα για την ομάδα 1? Με έναν ακόλουθο των κυπέλων αρχικά. Ποιος είναι αυτός που μπορεί να σας σκέφτεται και να έλκεται? Εδώ έχουμε την περιγραφή, είναι και λίγο σκοτεινές οι κάρτες αυτές. Έχουμε την περιγραφή, βλέπετε pages, είναι πάντα οι ακόλουθοι πάντα πιο νεαρές ηλικίες. Είναι ένα νεανικό ή συναισθηματικά ευαίσθητο άτομο. Δηλαδή, αν δεν είναι νεαρό στην ηλικία, είναι αρκετά συναισθηματικά ευαίσθητο, ρομαντικό στην καρδιά. Έχει μια ιδεατή εικόνα για την αγάπη για σας, πιθανά ζώδια ή χαρακτηριστικά καρκίνου, ιχθύ, σκορπιού. Αλλιώς μπορεί να είναι πολύ διαισθητικός ή διαισθητική και ονειροπόλος ή ονειροπόλα. Έχει αισθήματα, αυτό είναι το μόνο σίγουρο, αλλά από ό,τι βλέπω νομίζω ότι δεν τα έχει εκφράσει ακόμη. Εντάξει, όλο το πορτρέτο σας έκανα, το ζωγράφισα κατά κάποιο τρόπο. 6 των ράβδων,
Σε αυτό λοιπόν το τόσο ονειροπόλο και ευαίσθητο άτομο, τι είναι αυτό που τον έλκει ή την έλκει τόσο έντονα και του τραβάει ή της τραβάει την προσοχή? Είναι η λάμψη σας. Η λάμψη σου, η αναγνώρισή σου. Ότι λάμπετε. Ενδεχομένως είστε δημοφιλείς ή έχετε την ενέργεια που τραβάει βλέμματα. Δυναμικό άτομο. Σας θεωρεί δυναμικό, σας θαυμάζει. Ίσως να νιώθει ότι είστε πολύ για εκείνον ή για εκείνη. Αλλά είναι αυτό ακριβώς που τον μαγνητίζει. Σας βλέπει πάντα σαν νικήτρια. Τι γίνεται με τα αγόρια τον τελευταίο καιρό? Έτσι αισθάνομαι δηλαδή. Έχω μια αίσθηση ότι είναι λίγο πεσμένα. Τέλος πάντων, αυτό ήταν μια παρατήρηση. Λοιπόν, να μην φεύγουμε από το θέμα μας. Αυτό είναι ο λόγος που του τραβάτε την προσοχή, είπαμε. Η λάμψη σας, η μαχητικότητά σας, δυναμικότητα. Εντάξει. Αλλά αυτό είναι που τον κομπλάρει ή την κομπλάρει κιόλας λίγο. Στην τρίτη θέση, με τον τρελό ανεστραμμένο, είναι το εμπόδιο που έχει για να σας πλησιάσει, φίλοι μου. Δηλαδή, αν ο τρελός ήταν έτσι, ευθεία, κανονικά, είναι όταν τα νέα ξεκινήματα, έτσι, όταν πάμε κατευθείαν χωρίς να μας νοιάζει για κάτι και δεν ξέρουμε που πάμε, παρορμητικότητα, χαρά, για κάτι καινούργιο, αλλά όταν είναι ανάποδο έχουμε φόβο, ρίσκου, δειλία ή αναποφασιστικότητα. Δηλαδή, ίσως τολμά να κάνει το πρώτο βήμα ή φοβάται ότι μπορεί και να μην το πάρετε σοβαρά. Μπορεί να είναι κάποιος ή κάποια που έχει κάνει απερίσκεπτα βήματα στο παρελθόν και ίσως φοβάται να σας ξαναπλησιάσει. Μήπως αυτό το άτομο το γνωρίζετε? Έτσι έχω αυτή την... Μου έρχεται αυτό στο μυαλό μου, αυτή την... Δηλαδή, αυτό που νιώθω είναι ότι ίσως το γνωρίζετε αυτό το άτομο. Και μετά, με έναν ακόλουθο, νεανική ενέργεια έχω εδώ, με έναν ακόλουθο των ξύφων, βλέπετε εδώ, τι γίνεται, σε παρακολουθεί ενεργειακά, σου στέλνει σκέψεις? Ναι, πιθανότατα παρακολουθεί σιωπηλά, π.χ. social media ή ακόμα και τηλεπαθητικά. Έχει από ό,τι φαίνεται το άτομο αυτό, παιδιά, το οποίο νιώθει αυτή την πολύ μεγάλη έλξη, βλέπω ότι υπάρχει σαν μια ενεργειακή αιμονή, περιέργεια, αλλά και φόβος σύγκρουσης ή παρεξήγησης. Όλο και έλκεται και όλο όμως φοβάται να εκδηλωθεί. Φοβάται να εκδηλωθεί. Δηλαδή είναι όλα αυτά και μετά πάει ένα βήμα πίσω. Εδώ μετά στην επόμενη θέση, στην πέμπτη, όπως βλέπετε έχουμε τον Φοίνικα. Τι μας λέει ο Φοίνικας εδώ? Εδώ, αυτή η κάρτα, επειδή είναι στη θέση αυτή, έχουμε την ψυχική σας σύνδεση. Ποια είναι η ψυχική σας σύνδεση, μεταξύ σας ψυχική σύνδεση? Αυτός ο άνθρωπος σχετίζεται με παλαιότερο κάρμα ή ψυχικό συμβόλαιο, αυτό μου δείχνει εδώ. Ο Φοίνικας δείχνει ότι αυτή η σύνδεση έχει τη δυνατότητα να αναγεννηθεί. Βλέπετε όπως ο Φοίνικας ξαναγεννιέται από τη στάχτη του, να μεταμορφωθεί. Μήπως υπήρξε κάτι μεταξύ σας πιο παλιά που κάηκε και τώρα σαν να υπάρχει μια ενεργειακή επιστροφή ή αίσθηση δεύτερης ευκαιρίας? Λέω εγώ. Έχω αυτή την αίσθηση. Φίλοι μου, αυτή είναι η αίσθησή μου εδώ, σαν κάτι να ξαναγυρίζει, αλλά δυνατότερο. Πολύ πιθανό να το γνωρίζετε το άτομο αυτό. Να μην είναι κάτι καινούριο, δηλαδή. Μου δίνει αυτή την αίσθηση. Τώρα, όσον αφορά την επόμενη ενεργειακή κίνηση ή εξέλιξη, με το 8 των πεντάκτηνων, εδώ βλέπετε και τη φιγούρα, σκέφτεται. Και τα πεντάκτηνα πάντα είναι και πιο αργή ενέργεια, είναι σαν να το προγραμματίζει. Φαίνεται μια αργή και σταθερή προσπάθεια, με λίγα λόγια. Αυτό το άτομο δουλεύει πάνω στον εαυτό του και όχι μόνο, δηλαδή γενικώς προσπαθεί να αποκτήσει αξία ή να προετοιμάσει το έδαφος, να το πω έτσι, για να ξαναπλησιάσει. Κάτι να γίνει, να βρεθείτε.
Ίσως να μην έχει δράσει άμεσα, γιατί τα πεντάκτηνα πάντα δείχνουν αργή ενέργεια, αλλά επίσης και σταθερή, το δουλεύει μέσα του. Μήπως και κάπου συναντηθείτε, ξέρετε, τέτοια πράγματα, πώς θα εμφανιστεί, δουλεύει στον εαυτό του. Πάντως το σίγουρο είναι ότι θέλει να επανέλθει στη ζωή σας αυτό το άτομο. Κάποιος θέλει να κάνει comeback, να ξέρετε. Ωραία. Ελπίζω λοιπόν να σας διαφώτισα λίγο για το ποιο μπορεί να είναι αυτό το άτομο, για να ξέρετε κι εσείς πώς να δράσετε, και ας πάρουμε και 2-3 μηνυματάκια από το ενεργειακό πεδίο του ατόμου. Εντάξει, για το... Είδαμε περίπου το πορτρέτο, τι σκέφτεται, πώς σας βλέπει κτλ. Μηνύματα από το ενεργειακό του πεδίο. Για αυτό το άτομο, αυτή η στιγμή, αυτή τώρα που μιλάμε, δεν είναι κατάλληλη, αλλά όπως βλέπετε το δουλεύει. Αυτή έπεσε από μόνη της. Άντε πάλι. Ρε παιδιά, πολύ ζήλια έχει πέσει. Λοιπόν, το άτομό σας προετοιμάζεται. Το είδαμε και πριν, δηλαδή μπορεί να είναι και τελειομανής, δεν ξέρω τι κάνει. Χρήματα μαζεύει, κάνει πράγματα στον εαυτό του, στην εικόνα του. Λοιπόν, είναι και ζηλιάρης, ζηλιάρα, δηλαδή από τη μία, όχι τώρα, το πλανάρι, κοιτάει τα social media, τα τσεκάρει. Τι γίνεται? Τώρα το βλέπω ξεκάθαρα αυτό. Άντε πάλι. Όμως τώρα δεν μπορεί τώρα δεν μπορεί. Λοιπόν, τώρα δεν μπορεί, πλανάρι. Τώρα το θέμα είναι εσείς τι θα κάνετε. Δηλαδή αυτός, δεν ξέρω γιατί το προγραμματίζει. Λοιπόν, ωραία, κατάλαβα. Εντάξει, πήρα και άλλη μια και πας και καταλάβω τώρα τι πρόβλημα υπάρχει, γιατί είδαμε ότι υπάρχουν κάποια εμπόδια. Λοιπόν, μάλλον είναι οικονομικό το θέμα. Νομίζω ότι είναι οικονομικό. Λέει, δεν μπορώ να σου δώσω τώρα αυτό που χρειάζεσαι. Γι' αυτό λέει ότι τώρα δεν είναι η κατάλληλη στιγμή και το πλανάρι. Το θέμα είναι εσείς τι θα κάνετε. Δεν ξέρω, ελπίζω να βοήθησα. Να πήγε το μυαλό σας ποιο άτομο μπορεί να είναι και να δείτε κι εσείς πώς θα δράσετε. Αν δηλαδή ξέρετε ποιος είναι και θα δώσετε χρόνο, γιατί σας είπα πριν ότι μπορεί να είναι και από το παρελθόν. Κάτι ετοιμάζει αυτό το άτομο. Κάτι θα σκάσει. Το θέμα είναι... Όχι σύντομα, σας είπα, τι αυτά τα μπλοκαρίσματα πώς θα τα ξεπεράσει. Χρειάζεται δουλειά. Λοιπόν, ελπίζω να βοήθησα την ομάδα 1, να καταλάβατε για ποιο άτομο μιλάμε, αν είναι ένα ή περισσότερα. Και θα πάω τώρα, φίλοι μου αγαπημένοι, στην ομάδα 2. Λοιπόν, φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 2... αυτό το κρίσταλο sandstone νομίζω ότι είναι, αν θυμάμαι καλά. Πάμε να δούμε και για σας ποιο μπορεί να είναι το άτομο που μαγνητίζεται από την ενέργειά σας και έλκεται τόσο έντονα. Οπα, star, τέλεια. Πρώτη θα βλέπω και κουταμάνω. Ωραία. Πολύ ωραία. Λοιπόν, the lovers, οι αεραστές. 10 πεντάκτηνα. 7 κύπελα. Σας ονειρεύεται αυτό το άτομο. Έμπνευση, ονειροπόληση. Από ό,τι βλέπω εδώ, δουλειά. Πάλι ο τρελός ανάποδα. Αυτός ο τρελός σήμερα θα μας τρελάνει. Και The Devil ανάποδα. Τι έχουμε εδώ με την πρώτη κάρτα, με το αστέρι.
Λοιπόν, εντάξει, σας βλέπει εξαιρετικά. Είναι πάρα πολύ καλή αυτή η κάρτα. Ξέρετε, πηγή έμπνευσης, φως, θεραπεία. Τον βοηθάτε δηλαδή, ή τη βοηθάτε πάρα πολύ με τον τρόπο σας. Είτε είστε εξειδικευμένοι είτε όχι, να θεραπεύσει εσωτερικά τραύματα. Οτιδήποτε δηλαδή μπορεί να έχει, τον βοηθάτε πάρα πολύ. Νιώθω ότι έχετε μια σπάνια πνευματική λάμψη. Ενεργειακά δηλαδή, του αρέσει πάρα πολύ. Είστε σαν να λέμε το άπιαστο όνειρο. Η ευχή που δεν έχει εκπληρωθεί ακόμα. Μπορεί και αποθυμένη, θα έλεγα εγώ. Και αν αυτό το άτομο δεν είναι καινούριο και το ξέρετε, έχει σίγουρα και ελπίδα και φαντασιώνεται την επανένωση. Δεν τα ξέρετε. Σίγουρα, δηλαδή υπάρχει επιθυμία, αυτό το συζητάμε. Κοιτάξτε κάρτα εδώ, εντάξει. Οι εραστές ανάποδα. Η καρμική σύνδεση, το εμπόδιο. Ναι, εδώ έχουμε έντονη καρμική σύνδεση. Τι συμβαίνει εδώ και ποιο είναι το εμπόδιο? Λοιπόν, επειδή οι εραστές είναι ανάποδα, οι εραστές είναι και αυτό, καθ' αυτού η κάρτα, αλλά μπορεί να συμβολίζει και επιλογή ανάμεσα σε δύο. Δηλαδή, υπάρχουν περίπτωση να εμπλέκονται τρίτα πρόσωπα ή διλήμματα. Σίγουρα υπάρχει, δηλαδή σας θέλει αυτό, κοιτάξτε κάρτα εδώ, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Για κάποιο λόγο όμως, εδώ βλέπω ότι υπάρχει δίλημμα και να ξέρετε ότι μπορεί να εμπλέκεται και άλλο άτομο. Ναι. Τώρα, μετά τι έχουμε, 10 πεντάκτηνα ανάποδο. Ανάποδα, συγγνώμη. Λοιπόν, φανταστείτε τώρα εδώ με το 10 πεντάκτηνα, σταθερότητα, κανονικά, ευτυχία, οικογένεια, οικονομική κατάσταση, όταν είναι ανάποδα. Τι τον εμποδίζει να σας προσφέρει ή να σας πλησιάσει? Αστάθεια, όπως είπαμε, σε θέματα δέσμευσης, οικογένειας ή σοβαρής σχέσης. Αυτό το άτομο μπορεί να έχει προβλήματα με το σπίτι, με τα οικονομικά του, οικογενειακές υποχρεώσεις. Ίσως φοβάται πως δεν έχει να σας προσφέρει κάτι χειροπιαστό. Τώρα εγώ το συνδυάζω με αυτό βέβαια. Τι γίνεται με αυτό το άτομο? Γιατί εδώ βλέπω και ίσως να υπάρχει και τρίτο άτομο. Λοιπόν, γιατί μπορεί να εκφράζει και ανασφάλεια, αλλά επειδή εγώ βλέπω αυτή την κάρτα, αυτό λίγο με προβληματίζει. Εντάξει. Δηλαδή υπάρχει μία έλλειψη εδώ πέρα. Δηλαδή απ' τη μία θέλει, απ' την άλλη δεν μπορεί. Και απ' την άλλη με το 7 κούπες, εδώ είναι η απόλυτη κάρτα της των ονείρων και της φαντασίωσης. Έτσι, συνεχώς σας φαντάζεται αυτό το άτομο. Δεν πιστεύω το άτομο να είναι δεσμευμένο ήδη. Τέλος πάντων. Έτσι λέω εγώ τώρα, μου ήρθε μια ιδέα. Είναι περδεμένος ή περδεμένη. Αυτό το άτομο σας σκέφτεται διαρκώς, να ξέρετε. Δηλαδή είναι σε αυτό το σημείο, έχει φτάσει σε ένα σημείο που δεν γνωρίζει τι είναι φαντασία και τι πραγματικότητα. Μιλάμε για τέτοια κατάσταση. Ενδέχεται να έχει άλλες επιλογές γύρω του. Είναι το άλλο άτομο που λέγαμε, που μπορεί να υπάρχει. Αλλά εσείς Λοιπόν, πολύ περίεργο εδώ αυτό το άνοιγμα. Ενδεχομένως υπάρχει και άλλο άτομο, αλλά σκέφτεται εσάς. Πώς γίνει? Λοιπόν, είδατε τώρα τι γίνεται. Εκτός αν αυτό το εμπόδιο δεν είναι άλλο άτομο και είναι, ας πούμε, δουλειά, οικογένεια, κάτι είναι πάντως. Αλλά αυτός ή αυτή σκέφτεται εσάς. Με τον τρελό ανάποδα, που το συναντήσαμε δεύτερη φορά, και εδώ ο τρελός, λοιπόν, φοβάται να ρισκάρει, όπως καταλαβαίνετε, ήταν ανάποδα. Υπάρχει φόβος αποτυχίας ή απόρριψης, σίγουρα, έτσι, γιατί είναι ακριβώς το αντίθετο από ό,τι δείχνει αυτή η κάρτα στο ανάποδο.
και δεν είναι έτοιμος ή έτοιμη να ξεκινήσει κάτι καινούριο. Επίσης μπορεί να μην έχει και θάρρος, δηλαδή λέω αν υπάρχει αυτή η περίπτωση να ακολουθήσει την καρδιά του. Ναι, είναι όλα αυτά που είπαμε. Δηλαδή είναι το αντίθετο από αυτό που δείχνει η κάρτα του τρελού. Που είναι τα νέα ξεκινήματα, πάμε και όλα αυτά. Να είναι αυθόρμητος κάποιος, να μην τον νοιάζει, είναι όλα αυτά ανάποδα. Απ' την άλλη βέβαια έχουμε το διάολο ανάποδα, διάβολος ανάποδα. Εδώ λοιπόν με το ανάποδο, με το ανεστραμμένο χαρτί, έχουμε την ευκαιρία, εδώ σας δίνεται λοιπόν μια ευκαιρία απελευθέρωσης από παλαιά μοτίβα. Δηλαδή δεν μπορεί να σας κρατήσει ενδεχομένως αν υπήρχε κάτι στο παρελθόν, αν δεν ξεφεύγετε από μια τοξική κατάσταση, εξαρτήσεις, πάθη, ψευδαισθήσεις. Μήπως το άτομο αυτό... Το επόμενο βήμα δηλαδή είναι να εξαρτηθεί το άτομο από αυτό, γιατί ζει με ψευδαισθήσεις αυτό το άτομο. Δεν ξέρω τι, πολύ... είναι τόσο μπερδεμένη αυτή η ενέργεια και έντονη ταυτόχρονα. Υπάρχει δυνατότητα λοιπόν αναγέννησης, αλλά μόνο με αλήθεια και εσωτερική απελευθέρωση. Το άτομο είναι σαν να έχει φάει κόλλημα. Έχει φάει κόλλημα και ταυτόχρονα δεν μπορώ να καταλάβω. Λοιπόν, πριν προχωρήσω, μισό λεπτάκι. Να κάνουμε ένα review, έτσι, σας βλέπει σαν όνειρο φως ψυχική έμπνευση, νιώθει βαθιά έλξη, αλλά νιώθει και σύγχυση, υπάρχει περίπτωση να έχει άλλο άτομο, να είναι και άλλο άτομο στη μέση, νιώθει ότι δεν είναι έτοιμο να προσφέρει σταθερότητα, σίγουρα σας σκέφτεται έντονα, φοβάται να εκδηλωθεί και θα υπάρξει κάθαρση και νέα αρχή, εάν μόνο και οι δύο απελευθερωθείτε από παλαιά μοτίβα, από τοξικά μοτίβα άλλων σχέσεων, οτιδήποτε είναι αυτό. Όλα αυτά που δείχνει δηλαδή αυτή η κάρτα. Γιατί όλα δηλαδή φαίνεται αυτή η έλξη να είναι πολύ σε μη πραγματικό επίπεδο φυσικό. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Πολύ φαντασίωση έχει πέσει. Λοιπόν, από το ενεργειακό του πεδίο μηνύματα. Θέλει χώρο. Θέλει, λέει, παρακαλώ δώσε μου χώρο. Ζηλεύω πολλές φορές. Μπορεί και γι' αυτό το πρόσωπο εδώ πέρα. Ζηλεύω, λέει, πολλές φορές. Ομάδα 2. Θέλω να σε ικανοποιήσω. Εντάξει. Λοιπόν, να σας πω την αλήθεια, δεν είναι και από τις πιο όριμες ενέργειες που βλέπω. Είναι έντονες, είναι λίγο τρελούτσικη αυτή η ενέργεια. Δεν ξέρω αν πήγε το μυαλό σας για το ποιος μπορεί να είναι, αν το γνωρίζετε ή αν έρχεται. Δεν ξέρω. Δηλαδή, πάντως φαίνεται ότι αυτό το άτομο υπάρχει. Δηλαδή, από τη στιγμή που σας σκέφτεται, δεν μπορεί να είναι... Εδώ που τα λέμε, εντάξει, έρχεται, δεν έρχεται, είναι κάποιο άτομο που σας σκέφτεται ήδη. Αν πηγαίνει το μυαλό σας, βλέποντας όλη την ενέργεια ποιος μπορεί να είναι, καλή επιτυχία να εύχομαι. Ευχαριστώ που με ακούσατε, πάω στη 3. Και όσοι διαλέξατε την ομάδα 3 με το μοβ κρίσταλο. Πάμε να δούμε τι μηνύματα έχουμε για σας, για το άτομο που έλκυται σαν μαγνήτης. Καλά ξεκινήσαμε. Υπότις των πεντάκτυλων. Δέχος, θάνατος. Τι χαμό σήμερα. Πραγματικά, δεν έχω τσεκάρει και τα αστρολογικά να δω τι συμβαίνει. Λοιπόν, 3 κούπες. Βγήκε αυτό. Αυτό δεν έπεσε. Λοιπόν, 8. Λοιπόν, 3 κούπες, 8 κούπες.
Ο ήλιος ανάποδα. Και το φεγγάρι. Ενδιαφέρον. Λοιπόν, παιδιά, όσοι διαλέξατε την ομάδα 3, πρώτη κάρτα, υπότιτλοι των πεντάκτηνων. Πεντάκτηνα, έτσι, σταθερότητα, πιθανά χαρακτηριστικά Ταύρου, Παρθένου, εγώκερου. Ποιο είναι το άτομο που μπορεί να έλκεται σαν μαγνήτης. Κινείται αργά και με πρόθεση, σίγουρα, δεν κάνει τίποτα τυχαία. Αυτό το άτομο σας παρακολουθεί διακριτικά. Δεν μιλά εύκολα, αλλά νιώθει κάτι ουσιαστικό και θα ήθελε να δημιουργήσει κάτι ασφαλές και σταθερό, σε αντίθεση με την προηγούμενη ομάδα εδώ, έτσι. Αυτό το άτομο θέλει κάτι ασφαλές και σταθερό, μόνο όταν είναι σίγουρο βέβαια. Έτσι είναι και τα ζώδια της γης ούτως ή άλλως. Αργά, σταθερά. Έτσι έχουμε πιο υγιεινές ιδιότητες εδώ. Με τη δεύτερη κάρτα, εμπόδια και τα λοιπά, έχουμε το θάνατο, έτσι. Υπάρχει μεγάλη εσωτερική μεταμόρφωση σε αυτό το άτομο, παιδιά. Ή το τέλος ενός προηγούμενου ερωτικού κύκλου. Αυτά τα δύο μπορεί να συνδυάζονται κιόλας. Ίσως αυτό το άτομο ή εσύ κιόλας μπορεί να βγήκατε από μια παλιά σχέση. Οπότε υπάρχει ανάγκη για κάθαρση, για νέο ξεκίνημα, αναγέννηση. Δεν είναι θάνατος δηλαδή της σχέσης, αλλά ο τερματισμός του παλαιού τρόπου ύπαρξης, σαν να λέμε. Είναι εξάλλου και ότι ο θάνατος εκπροσωπεί το transformation, δηλαδή τη μεταμόρφωση. Λοιπόν, επίσης τώρα έχουμε εδώ μετά 3 των κυπέλων με ανεστραμμένη θέση, βλέπουμε ανισορροπία ή συναισθηματική απόσταση. Ίσως κάποια έλλειψη αβεβαιότητας αυτή τη στιγμή, ενώ το πρόσωπό σας νιώθει κάτι βαθύ, δεν εκφράζεται ξεκάθαρα. Ίσως φάτε και την εγκύτητα, λίγο λόγω τραυμάτων ή ανασφαλιών. Νομίζω ότι γίνεται και ξεκαθάρισμα από την προηγούμενη, δηλαδή ένας από τους λόγους είναι και επειδή βλέπω ότι περνάει σε μια άλλη φάση, έχει τελειώσει ένας άλλος κύκλος, μπορεί να είναι και αυτό το χαρτί, δηλαδή μπορεί να θέλει χρόνο να ξεκαθαρίσει, να ολοκληρωθεί αυτό. 8 κυπέλων. Έχει αποχωρήσει από μια κατάσταση που δεν το ικανοποιεί συναισθηματικά. Να το. Μπορεί εσύ ή το άλλο άτομο να έχετε φύγει ψυχικά από κάτι άλλο, αλλά δεν έχει κλείσει εντελώς ο κύκλος. Εξού και το 3 πεντάκτηνα, δηλαδή δεν είστε ακόμα στη φάση που θα κλείσει οριστικά ο κύκλος από την προηγούμενη σχέση, έτσι, και θα μπορείτε να πανηγυρίσετε, να διασκεδάσετε έτσι με την ψυχή σας. Έχουμε ακόμα δουλίτσα σε αυτό το κομμάτι. Υπάρχει δηλαδή ακόμα πόνος από το παρελθόν και ακόμα εσωτερικές αναζητήσεις. Ένας ήλιος στην επόμενη θέση, στην 5η θέση. Παρόλο, λοιπόν, ο ήλιος όπως και να πέσει, ευτυχώς, εδώ μας δείχνει ότι υπάρχει φως, χαρά, λίγο είναι λίγο πιο μπλοκαρισμένο από το να ήταν έτσι, σίγουρα, αλλά ακόμα και αυτό είναι μια ελπίδα. Λοιπόν, αυτό, ξέρετε τι γίνεται, είναι ότι ίσως δεν μπορείτε ακόμα να ζήσετε αυτή τη χαρά μαζί. Αυτό βλέπω εδώ. Είτε λόγω φόβων, είτε επειδή δεν έχει ολοκληρωθεί το ξεκαθάρισμα την προηγούμενη σχέση. Επίσης, δεν έχει ακόμα ανοιχτεί μεταξύ σας ολοκληρωτικά. Εντάξει, άρα είμαστε αυτό που λέμε in progress στο 3. Λοιπόν, τώρα, στην τελευταία θέση με τη σελήνη, λοιπόν, επειδή είναι το χαρτί λίγο των ψευδαισθήσεων, φόβοι, όνειρα, διαισθήσεις, αλλά και σύγχυση ίσως, αυτό το άτομο σας σκέφτεται έντονα, αλλά και όχι μόνο, πώς να σας το πω, δεν είναι μόνο εξωτερική οι λόγοι, δηλαδή εξωτερική εμφάνιση κτλ. Υπάρχει ψυχικό δέσιμο.
Έχετε επίσης τηλεπαθητικό δεσμό, αλλά και αβεβαιότητα ταυτόχρονα, δηλαδή μη ξεκαθαρισμένα συναισθήματα. Υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να έχει δει και όνειρα με εσάς. Να σας βλέπει, δηλαδή να σας έχει δει στον ύπνο του ή στον ύπνο της, ή να νιώθετε αισθητικά όταν το σκέφτεστε, ή αν κάπου είστε την παρουσία σας κάπου. Έχετε πολύ έντονο ψυχικό δέσιμο εδώ. Ξέρω μήπως είναι και καρμική αυτή η σχέση. Λοιπόν, όχι, δεν πάω ακόμα εδώ, μισό λεπτάκι. Να κάνουμε λίγο το review μας, μην ξεχάσουμε. Άρα, συνολικό μήνυμα. Σίγουρα σας ποθεί, σε αισθάνετε και σας σκέφτεται πολύ. Υπάρχουν εσωτερικά θέματα ακόμα με τη μεταμόρφωσή του και με κλείσιμο παλαιών κύκλων. Έχει περάσει δύσκολα, ναι. Όπως είπαμε, είναι σε κατάσταση μεταμόρφωσης και για το πώς θα εκφράσει τα συναισθήματά του. Υπάρχει δυνατότητα επανένωσης, αν είναι από το παρελθόν, ή ένωσης. Δεν ξέρω αν είναι ακριβώς το παρελθόν, μπορεί να είναι και κάποιος που είπαμε σε απλά τον έλκεται και είναι θαυμαστής. Χρειάζεται χρόνος, σίγουρα, ειλικρίνεια και φώτιση λίγο του σκοτεινού τοπίου. Έχει νύχτα δηλαδή που λέμε λίγο, δηλαδή είμαστε ακόμη σε μια κατάσταση που υπάρχει, αλλά πρέπει λίγο να έρθει και να επέλθει και να κατασταλάξουν όλα αυτά. Δεν ξέρω, βοήθησα στο ποιος μπορεί να είναι, αν πήγε το μυαλό σας. Πάρω και μερικά ενεργειακά μηνύματα από το καρμικό του πεδίο. Μάλιστα. Please forgive me. Please forgive me. Για ποιο λόγο? Γιατί θέλει να το συγχωρέσετε? Συγχώρεσέ με γιατί και αυτός. Λοιπόν, και οι τρεις ομάδες ζηλεύουν. Τι θα γίνει εδώ? Γιατί ζηλεύω αρκετές φορές. Μην πω πολύ, αλλά αν το πούμε έτσι, αρκετές φορές. Συγχώρεσέ με γιατί είμαι ζηλιάρα, δηλαδή ενδεχομένως εσείς δεν το ξέρετε αυτό, αλλά αυτό συμβαίνει εσωτερικά. Και είναι και blocked. Να σας πω, εσείς τον έχετε ή την έχετε μπλοκάρει ή είναι εσωτερικό το μπλοκάρισμα? Λοιπόν, ή είναι εσωτερικά μπλοκαρισμένος ή εσείς έχετε πατήσει κανένα μπλοκ. Παράλληλα. Εσείς το ξέρετε πιο καλά. Εγώ απλά βλέπω την ενέργεια. Εδώ. Βλέπω ενέργεια. Και μιλάει και στους φίλους του, στις φίλες της για σας. Μάλλον για βοήθεια εδώ, το πιο πιθανό, από ό,τι καταλαβαίνω. Λοιπόν, ελπίζω να βοήθησα στο να περιγράψουμε ή να πάει πώς πάει το μυαλό σας, αν δεν το ξέρετε ήδη, που ίσως το ξέρετε πώς θα κινηθείτε. Γιατί εδώ έχουμε λίγο με το φεγγάρι μπερδέματα. Πώς θα κινηθείτε κι εσείς, να πάρετε κι εσείς την κατάσταση στα χέρια σας προφανώς. Με κάποια κίνηση, ανάλογος και την κατάσταση φυσικά, έτσι. Γιατί αν βγαίνει και από σχέση, εντάξει, εκεί χρειαζόμαστε ίσως και λίγο υπομονή. Λοιπόν, αυτά φίλοι που είδα, ελπίζω να βοήθησα, ευχαριστώ που με ακούσατε, ελπίζω να περνάτε καλά, έρχονται και οι άδειες σιγά σιγά, δεν έχετε πάει κάπου, σας φιλώ και θα σας δω στο επόμενο βίντεο.